Ποιο έργο θα παίξουμε σήμερα? Πατέρα να πω, έλα παλικάρι μου. Κυρίες, κύριοι και αγαπημένα μου παιδιά, σήμερα θα σας παίξουμε ένα πολύ ωραίο έργο που έγραψε ο κύριος Καραγκιόζαπαίχτης και λέγεται «Ο Καραγκιόζης στο διαστημικό σταθμό». Μπράβο το παλικάρι μου. Και τι έργο είναι αυτό, Λούλα? Αυτό είναι ένα έργο που μιλάει για το ηλιακό σύστημα. Μπράβο το κορίτσι μου. Η NASA έχει λεφτά, πολλά λεφτός, πολλά. Μάλιστα, άμα έχει πολλά, κάτσε να κάνω τον λογαριασμό. Να λέει, άντε, περίμενε. 3, 11, 3, 12, 3, 15, 7 και 1 και 8, 5 και 1 και μισό. Παίρνουμε το ένα, του βάζουμε στο μάτι, το ένα στην τσέπη, το άλλο στην κουλουτζέπη. 3.000 το μήνα. Έγινε, έκλεισε, κλείνει το business, κλείνει. Yeah. Όπα, τι ωραία που το πες αυτό, για ξαναπες το. Yes, yes. Έτσι μαθαίνεις. No, μη στεναχωριέται, αυτό κομίτι. Πατέρα, κοίτα η Σελήνη. Τι Σελήνη ρε, αυτόν το φιλτάρε. Καραγκιόζη. Πάει και στο σχολείο αυτό, πάει, πώς δεν πάει. Πιταμένα λεφτά, ρε. Καλά, ρε Στέριο. Αυτοί είναι οι κρατήρες, πατέρα, εδώ στη Σελήνη. Εδώ θα πάμε, Μίστερ Παν. Yes, το Σελήνη είναι το διαστημικό σταθμό. Εγώ ξέρω άλλους διαστημικούς σταθμούς που πετάνε από εδώ από εκεί κάτι φτερά, σαν ανεμόπτερα είναι έτσι κάτι πράγματα. No, έχουμε κάνει καινούριο σταθμό στο Σελήνη. Ο φυσικό νόμο δεν είναι από food. Τι φουτμπολ μιλάς εδώ, κύριε, πώς σε λένε, παν, Μίστερ Στέριο. Καραγκιόζη, πει το πάλι ρε, μη μιλάει με ένα Μίστερ. Δεν θέλω. Sorry, κύριο Στέριο. Έτσι μπράβο ρε, κύριο Στέριο. Με εκείνα τα μπίστερια και τα φτάπια. Ο ήλιος έχει το δικό του φως και θερμότητα. Είναι όπως είπαμε αυτόφωτος και λέγεται αστέρας. Γύρω από τον ήλιο κινούνται οι πλανήτες. Οι πλανήτες δεν έχουν φως και θερμότητα δική τους και τα παίρνουν από τον ήλιο. Είναι όπως λέμε ετερόφωτα σώματα. Ο ήλιος είναι η ίδια η ζωή για τον πλανήτη μας. Ευκολάκι Μίστερ Τζον. Το κατάλαβα με τη μία, να το πω, άκου τώρα. Αυτόφωτος είναι αυτός που έχει δικό του φως, ετερόφωτος αυτός που παίρνει από αλλού φως. Έτσι το είπα σωστά, παιδιά? Μπράβο. Ο ήλιος ταυτίζεται με τον Θεό Απόλλωνα. Με τον Θεό Απόλλωνα. Ο Απόλλων είναι ο θεός της μουσικής και της μαντικής και της ιατρικής επίσης, καθώς και της αρμονίας του σύμπαντος. Πατέρας του ο Δίας, μητέρα του η Λιτό. Η Λιτό γέννησε δίδυμα στο νησί Ορτηγία, Ορτίκια που λέμε. Πρώτα γεννήθηκε η Άρτιμις και μετά ο Απόλλων. Ο Απόλλων ονόμασε το νησί Δήλος που σημαίνει φωτεινή. Μετά έτρεξε στον Όλυμπο και συνάντησε τους θεούς τους υπόλοιπους και τον πατέρα του το Δία. Ο Δίας τον καλωσόρισε γεμάτος χαρά και του έκανε δώρα. Ανάμεσα σε αυτά τα δώρα ήταν και μία λύρα που ο Απόλλων την αγάπησε πολύ. Κάθε φορά που έπαιζε μάγευε θεούς και ανθρώπους. Στους Δελφούς ο Απόλλων σκότωσε τον Πίθωνα, μια τεράστια σαύρα που έτρωγε τους ανθρώπους και έκανε μεγάλες καταστροφές. Τον σκότωσε με τα χρυσά βέλη που το χάρισε ο Ήφαιστος και μετά έκτισε το μαντίο των Δελφών. Γιος του είναι ο Ασκληπιός. Είναι ο ήχος ή η μουσική, όπως είπες, που ακούγεται από τον Ερμή. Δηλαδή αν εμείς πάμε εκεί κοντά ή πάνω στον Ερμή θα ακούσουμε αυτή τη μουσική? Όχι βέβαια. Αυτό καταφέραμε να το ηχογραφήσουμε εμείς εδώ στην NASA με ειδικά μηχανήματα. Μπράβο την NASA. Και άμα έχει και μάσα, όπως ακούσατε, ο ήλιος είχε το δικό του ήχο. Κάθε πλανήτης έχει το δικό του ήχο. Ο Δίας έχει 67 δορυφόρους. Είναι ο μεγαλύτερος πλανήτης και είναι 1000 φορές μεγαλύτερος από τη Γη. Ίσως γι' αυτό του έδωσαν το όνομα του Δία, του βασιλιά των θεών. Ο θεός Δίας είναι ο βασιλεύς των θεών του Ολύμπου, γιος του Κρόνου και της Ρέας.
προστάτες των αδικημένων, των φιλοξενουμένων και των βασιλιάδων. Ο μύθος λέει ότι ο πατέρας του ο Κρόνος, επειδή φοβόταν ότι κάποιο παιδί του θα του πάρει τον θρόνο, έτρωγε τα νεογέννητα παιδιά του. Η μάνα του Δία όμως, η Ρέα, τύλιξε μια πέτρα στα σπάργανα και την έδωσε στον Κρόνο να τη φάει. Μετά έτρεξε στην Κρήτη και λένε πως γέννησε το Δία πάνω στο βουνό